Ο Σπανούλης έκλεψε, Διαμαντίδης, Βασιλόπουλος, το τρίγωνο, Σπανούλης χωρίς άμυνα για τρεις, η μπάλα στο σίδερο, νέο επιθετικό rebound, ο Φώτης είναι εκεί. Η πάσα στην baseline για τον Χόρβατ, γυρίζει η μπάλα, παίρνει ξανά στην περιφέρεια. Στη γωνία ο Φίτσετ χωρίς άμυνα, δοκιμάζει για τρεις και θα μειώσει 29. Δίνει πριν ο Σκοτσιανίτης, Παπαλουκάς, η προσποίηση, καταπληκτική φάση. Τάιτ. Μπροστά στον Τσατσαρί που τον σταματάει εντυπωσιακά. Η πρώτη πάσα στον Παπαλουκά. Αυτός στον Διαμαντίδη για το κάρφωμα στον εφηδιασμό. Σκορ και θέαμα από την εθνική ομάδα. Βούκονα πήγε για το κλέψιμο ο Παπαλουκάς. Ο Βούκονα κράτησε, γύρισε και έφτασε μέχρι το lay-up. 30-18. Σπανούλης. Δίνει σκριν ο Τσατσαρής. Σπανούλης πίσω από το δικό του σκριν χωρίς άμυνα. Το δικό του σουτ για το 35-19. Και εδώ το τεσάρι που λέγαμε ότι τα σουτ τριών πόντων γίνονται από τα τεσάρια. Παπαλουκάς γυρίζει ωραία μπροστά στον Τάιτ. Αριστοτεχνική ενέργεια το τζάρο της εθνικής ομάδας. Διαμαντίδης πάει ψηλά για σκρίνο Μπουρούση. Σπανούλης δημιουργεί μόνος του. Σπανούλης εναντίον όλων. Καλάθι από τον Kill Bill. Σου τριών πόντων εύστοχο. Διαμαντίδης για τον Τσατσαρί που έχει γυρίσει την πεντάδα. Πάντα σε ζώνη Νέας Ζηλανδίας. Σπανούλης παίρνει σκριν από τον Πρίτεζ. Διαμαντίδης, Πελεκάνος από την εσωτερική. Θα καρφώσει εντυπωσιακά με το ένα χέρι και το γήπεδο παίρνει φωτιά. Τσατσαρής για τον Σπανούλη. Δίνει πάλι σκριν ο Πρίτεζης. Διαμαντίδης στο πλάι, γυρίζει για τον Πρίτεζη με ταμπλό. Ο Γιώργος Πρίτεζης πετυχαίνει το καλάθι. Φοβερή φάση. Το παιχνίδι τελειώνει χωρίς επίθεση από τη Νέα Ζηλανδία. Η Ελλάδα κερδίζει καθαρά και δίκαια 75-48. Είναι στην τετράδα.